Το λόγο έχει ο Υφυπουργός Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλειας και Πρόνοιας, κύριος Νικόλαος Παναγιωτόπουλος. 15 λεπτά είναι αρκετά, κύριε Υπουργέ? Νομίζω ναι. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πρώτα απ' όλα καλή χρονιά σε όλους και σε όλους. Υγεία, δύναμη, δημιουργική συμβολή στην προσπάθεια της χώρας να ξεφύγει από τα αδιέξοδά της, ανεξαρτήτως βέβαια οπτικής γωνίας. Όλοι μας πρεσβεύουμε θέσεις, επιχειρηματολογούμε για αυτές. Θεωρώ ότι η κοινή μας συνισταμένη είναι ότι όλοι αγωνιούμε η χώρα να πάει μπροστά. Άκουσα όντως τις τοποθετήσεις του συναδέλφου. Άκουσα τις ατάκες, άκουσα τις αποστροφές, άκουσα τους χαρακτηρισμούς. Δεν θα προσπαθήσω να τοποθετηθώ εφόλης της ύλης επί του μνημονίου, ας πούμε, ή επί του γενικού τοπίου των εργασιακών σχέσεων. Πάγια θέση άλλωστε του Υπουργείου και δική μου από αυτό το βήμα είναι ότι το καλύτερο φάρμακο για την ανάσχεση της ανεργίας είναι η μετατροπή της πορείας οικονομίας από την βαθιά παρατεταμένη ύφεση σε τροχιά ανάπτυξης. Και ότι ό,τι και να κάνουμε από εκεί και πέρα, αν δεν συμβεί αυτό, θα είναι ασπιρίνες, αν θέλετε, προσωρινές προσπάθειες, ενδεχομένως και αποσπασματικές, όχι για την τόνωση της απασχόλησης, αλλά για την ανάσκηση της ανεργίας. Όμως οφείλουμε να το κάνουμε, και ιδίως εμείς από το Υπουργείο της Εργασίας. Τώρα, θα έλεγα ότι τα βάλατε όλα στο μπλέντερ και ό,τι βγει. ΕΠΑ, εταιρείες προσωρινής απασχόλησης, ΕΟΖ, ειδικές οικονομικές ζώνες, άκουσα, ΜΚΟ με πάρτι αδιαφάνειας, ΙΓΕ, γραφεία ευρύς εργασίας, ακόμα και τη Χρυσή Αυγή αναφέρατε σχετικά με τα... Έχω απαντήσει άλλωστε από αυτό το βήμα σε ερώτηση για τη δημιουργία γραφείων ευρέσεως εργασίας από πλευράς Χρυσής Αυγής. Σας θυμίζω ότι είχα πει τότε ότι πρέπει να πληρούν τις νόμιμες προϋποθέσεις. Αν δεν τις πληρούν, παρανόμως υπάρχουν. Και μάλιστα είχα πει σε μία αποστροφή του λόγου μου ότι αυτοί που κόπτονται για την τήρηση της νομιμότητας στη χώρα πρέπει οι ίδιοι να δώσουν το καλό παράδειγμα, τηρώντας οι νόμιμες διαδικασίες που, αν δεν απατώμε, αν θυμάμαι καλά, είναι η λήψη της σχετικής άδειας λειτουργίας και η αναγγελία της στο Υπουργείο Εργασίας, στις αρμόδιες υπηρεσίες του. Αν δεν υπάρχει, κακώς λειτουργεί. Και θα κλείσει φυσικά. Το έχω πει αυτό. Δεν είχα διατυπώσει άλλη άποψη. Άκουσα και για την πρόταση Δούκα. Ο κύριος Δούκας προφανώς εκφράζει προσωπικές του απόψεις, δεν εκφράζει το Υπουργείο Εργασίας, ασφαλώς. Έτσι, από εκεί και πέρα είναι μια έκφραση μιας προσωπικής άποψης και ούτε βέβαια οι απόψεις αυτές έχουν να κάνουν με τις σχεδιαζόμενες πολιτικές μας. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εγώ θα προσπαθήσω να περιγράψω, να δώσω δηλαδή το περίγραμμα του θεσμού της κοινοφελούς εργασίας, επιχειρώντας παράλληλα να εκμεέψω από εσάς και μια θέση. Γιατί ως τώρα είδα σε σταθερή βάση άρσεις, όχι θέσεις. Λοιπόν, η θέση ποια είναι η δική σας? Να καταργήσουμε τα προγράμματα κοινοφελούς εργασίας? Ελάτε εδώ και πείτε το. Καταργήστε το. Πείτε το ευθαρσώς. Ναι, είναι ένας θεσμός με προβλήματα. Όλοι οι θεσμοί, ιδίως οι καινοφανείς θεσμοί, αυτοί που εφαρμόζονται για πρώτη φορά στη χώρα, έχουν προβλήματα. Υπήρξαν και προβλήματα σχεδιασμού, θα τα αναπτύξουν. Αλλά πρέπει ή δεν πρέπει να υπάρχουν? Έχουν κάποια ωφελημότητα κοινωνική ή δεν έχουν? Έχουν κάποια χρησιμότητα όσον αφορά την τόνωση της απασχόλησης, την εκτέλεση έργων έστω και περιορισμένης εμβέλειας σε δήμους, στην τοπική αυτοδιοίκηση? Πείτε ότι δεν έχουν καμία, να καταργηθούν. Ελάτε εδώ και πείτε το στη φορολογία. Για να τοποθετηθώ και εγώ επ' αυτού. Το περιμένω. Επί του παρόντος λοιπόν, τι είναι και τι δεν είναι κοινοφελής εργασία? Οπωσδήποτε είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση η απασχόληση εργαζομένων. Για περιορισμένο βέβαια χρονικό διάστημα 5 μηνών. Είναι πρόγραμμα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Δεν είναι μόνιμη θέση εργασίας, δεν είναι διορισμός. Είναι πρόγραμμα. Είναι συγχρηματοδοτούμενο πρόγραμμα με πόρους ΕΣΠΑ που εντάσσεται στο επιχειρησιακό πρόγραμμα του Υπουργείου Απασχόλησης για την ανάπτυξη ανθρώπινου δυναμικού, το γνωστό ΕΠΑΝΑΔ. Ο τίτλος του προγράμματος είναι «Δημιουργία θέσεων απασχόλησης σε τοπικό επίπεδο μέσω προγραμμάτων κοινοφελούς χαρακτήρα». Ο σκοπός του είναι η ένταξη στην αγορά εργασίας, έστω και για περιορισμένο χρονικό διάστημα 5 μηνών, 57.000 ανέργων περίπου. Και μάλιστα ανέργων που έχουν να κάνουν με ειδικές ομάδες ανέργων. Άνεργοι που δεν λαμβάνουν επίδομα ανεργίας, άνεργοι από ευαίσθητες ομάδες του πληθυσμού,
άνεργοι που απειλούνται περισσότερο από τον αποκλεισμό από την αγορά εργασίας λόγω, έλλειψης προσόντων, αγρότες που δεν διαθέτουν ή δεν δικαιούνται κάρτα ανεργίας με χαμηλό ατομικό εισόδημα. Δεν έχει σχέση αυτό το πρόγραμμα με το πλαίσιο των εργασιακών σχέσεων όπως έχει διαμορφωθεί ιδίως μετά τις τελευταίες εξελίξεις στο εργασιακό τοπίο συνολικά. Γιατί, όπως σας είπα, είναι πρόγραμμα. Επίσης δεν υποκαθιστά πάγιες και διαρκείς ανάγκες στο δημόσιο ή τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Δεν έχει σχέση με εταιρείες προσωρινής απασχόλησης, λεγόμενες ΕΠΑ. Αυτές που λέτε ότι νοικιάζουν εργαζόμενους, δεν ξέρω τι κάνουν, δεν έχουν σχέση με τα προγράμματα κοινοφελούς εργασίας η ΕΠΑ. Δεν έχουν σχέση επίσης το πρόγραμμα, δεν έχει σχέση το πρόγραμμα με τα ιδιωτικά γραφεία έβρεσης εργασίας. Τα λεγόμενα ΙΓΕ. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δεν έχει προκύψει ένταξη στο πρόγραμμα κοινοφελούς εργασίας μέσα από κάποιο ιδιωτικό γραφείο έβρεσης εργασίας. Δεν υπάρχει καμία εμπλοκή. Επομένως, κατά αυτή την έννοια, δεν είναι ενοικίαση εργαζομένων. Ναι, εμπλέκονται οι ΜΚΟ. Θα εξηγήσω πώς. Παρακάτω. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα που μπαίνει εξ αρχής της συζήτησης. Γιατί επιλέγησαν άραγε οι ΜΚΟ όταν επιλέγησαν περί το τέλος, αν θυμάμαι καλά, του 2009 από την τότε ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας. Γιατί επελέγησαν λοιπόν οι ΜΚΟ? Οπωσδήποτε δεν είναι και οι πλέον πρόσφορες οργανώσεις για να εκτελέσουν αυτό το πρόγραμμα. Επελέγησαν διότι καταρχήν προκειμένου να να ενταχθεί η χώρα μάλλον σε αυτό το πρόγραμμα από πόρους του ΕΣΠΑ, έπρεπε να επιλεγούν, να χειριστούν δηλαδή το πρόγραμμα μη κερδοσκοπικοί φορείς. Και οι ΜΚΟ είναι μη κερδοσκοπικοί φορείς. Επίσης επελέγησαν γιατί οι ΜΚΟ από τη φύση τους λειτουργούν με εγγυήσεις καταστατικής κοινωνικής ευθύνης. Αντίθετα, με τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Μην ξεχνάτε ότι και τα εργατικά κέντρα μέσω του Ινστιτούτου Εργασίας της ΓΕΣΕ επιλέχθηκαν ως φορείς εκτέλεσης, υλοποίησης αυτού του προγράμματος. Επίσης, υπήρξαν εγγυήσεις διαφάνειας στην επιλογή μέσω του ΑΣΕΠ. Όταν ανέκυψε το ζήτημα της διαφάνειας της προσλήψης, οπότε, όπως καταλαβαίνετε, δικαιολογείται και εξ αρχής η επιλογή των ΜΚΟ, γιατί φανταστείτε τι θα γινόταν αν επιλεγόταν, για παράδειγμα, οι Δήμοι, έτσι, οι οργανισμοί της τοπικής αυτοδιοίκησης. Τι επανάσταση θα γινόταν και πόσο θα αμφισβητούνταν σε κάθε βήμα, σε κάθε χιλιοστό της διαδικασίας, η επιλογή των ωφελουμένων εργαζομένων, αν γινόταν αυτό μέσα από τις δομές της τοπικής αυτοδιοίκησης. Για να μην υπάρχουν λοιπόν ενστάσεις ή επιφυλάξεις όπως η διαφάνεια, επελέγησαν αρχικά οι ΜΚΟ και μετά μπήκε και το ΕΣΠΑ σαν επιπλέον, αν θέλετε, εγγυητής της διαφάνειας. Πολύ αυστηρή η διαδικασία επιλογής, όπως καταλαβαίνετε, βάσει συγκεκριμένης μοριοδότησης, και βέβαια νομίζω ότι από εκεί και πέρα δεν χωράει καμία αμφιβολία ότι παρά το γεγονός ότι δημιουργήθηκαν επιπρόσθετες καθυστερήσεις στην τελική υλοποίηση των προγραμμάτων λόγω ακριβώς της εμπλοκής του ΑΣΕΠ και των διαδικασιών του, τελικά δεν υπήρξαν ενστάσεις ή, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και ενστάσεις να υπήρξαν, πάλι πηγαίνουν για να αυτές να κριθούν μέσα από τις δομές του ΑΣΕΠ. Επομένως, δεν υπήρξε, ή μάλλον διευθετήθηκε το ζήτημα έτσι ώστε να μην υπάρχει καμία πελατειακή σχέση μέσα από τις διαδικασίες ένταξης στο πρόγραμμα κοινοφελούς εργασίας. Ως προς τη συμμετοχή, εδώ επελέγησαν 116 φορείς για 318 έργα, με συνολικό προϋπολογισμό 185 περίπου εκατομμύρια ευρώ. Έχουν ήδη πληρωθεί είτε από την διαδικασία πληρωμής της πρώτης φάσης, της πρώτης δηλαδή δόσης, είτε από τη διαδικασία πληρωμής της δεύτερης φάσης, της δεύτερης δόσης που ήδη είναι σε εξέλιξη αυτή την ώρα, περίπου 70 εκατομμύρια. Η ένταξη στο πρόγραμμα ξεκίνησε το Δεκέμβριο του 2011 και η λήξη είναι στις 31 Δεκεμβρίου του 2013. Επομένως έχουμε ένα ακόμα χρόνο μέσα στον οποίο θα τρέξουν τα προγράμματα κοινοφελούς εργασίας. Με δύο λόγια, όσο στη διαδικασία δηλαδή. Εδώ έχουμε τη μη κυβερνητική οργάνωση που επιλέγει τους ωφελούμενους, η οποία βέβαια μη κυβερνητική οργάνωση προσδιορίζεται και ως δικαιούχος φορέας. Έχει με το ΑΣΕΠ, το οποίο επικυρώνει τις προσλήψεις των ωφελημένων με τις γνωστές εγγυήσεις διαφάνειας και αντικειμενικότητας. Έχουμε τους Δήμους, τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, οι οποίοι ως συμπράττοντες φορείς, ενδιάμεση δηλαδή, ή μάλλον τελικοί, όχι ενδιάμεση είναι η ΜΚΟ, απασχολούν τους ωφελούμενους σε έργα κυρίως τοπικής εμβέλειας. Έργα τα οποία είναι απαραίτητα
και τα οποία έχουν ανάγκη αυτή τη στιγμή οι φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης, οι οποίοι εξ αρχής είχαν δηλώσει ότι δεν μπορούν να τους πληρώσουν και να τους απασχολήσουν ως μόνιμα εργαζομένους. Επομένως έπρεπε να βρεθεί η λύση. Και τέλος έχουμε και τις δομές της κεντρικής διοίκησης, δηλαδή το Υπουργείο Εργασίας και το Υπουργείο Ανάπτυξης που διαχειρίζονται γνωστόν τους πόρους του ΕΣΠΑ, οι οποίοι αφενός επιβεβαιώνουν τους καταλόγους των ωφελουμένων και είναι μια επίπονη και θα έλεγα κοπιώδης διαδικασία με τις καθυστερήσεις, κάποιες σχετικές καθυστερήσεις όπως θα πω και παρακάτω, και βέβαια παρακολουθούν τις φάσεις εκτέλεσης του έργου και τελικά προβαίνουν στις πληρωμές που φτάνουν στους τελικούς ωφελούμενους. Και παρεμπιπτόντως δεν είναι με 2 και 3 και 4 εκατοστάρικα. Οι κατά βάση οι ωφελούμενοι, ας πούμε, εργαζόμενοι στα προγράμματα κοινοφελούς εργασίας αμείβονται με μισθό 625 ευρώ το μήνα, που είναι πάνω από τον κατώτατο μισθό της χώρας. Επομένως, οι ΜΚΟ τελικά προβαίνουν και στις τελικές πληρωμές. Για παράδειγμα, για να πληρώσουν αυτή τη στιγμή την δεύτερη φάση, δηλαδή την εξόφληση του προγράμματος, προϋπόθεση είναι να έχουμε αφενός υλοποίηση του 40% του φυσικού αντικειμένου, δεδομένου ότι πρόκειται για έργο και όχι για μόνιμη θέση εργασίας, και επίσης να έχει καλυφθεί το 100% των αναγγελιών προσλήψεων. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, ιδίως όταν είναι δεδομένο ότι έχουν υπάρξει πολλές επικαλύψεις, διάφοροι, ας πούμε, πρώην άνεργοι οι οποίοι προσπαθούν να ενταχθούν στο πρόγραμμα αυτό, αναγγέλλονται ή μάλλον κάνουν αίτηση σε όλους τους φορείς, ας πούμε, της περιφέρειας που τρέχουν προγράμματα κοινοφελούς εργασίας, με αποτέλεσμα να υπάρχει πρόβλημα στην επικάλυψη των προσλήψεων με αυτόν τον τρόπο. Και έχουμε πάρει πρόσφατα την απόφαση, προκειμένου να εξοφληθούν οι απασχολούμενοι, να απαλληφθεί αυτή η πρόβλεψη του νόμου και τελικά ενδεχομένως να μείνουν και θέσεις εργασίας που δεν θα καλυφθούν. Πήραμε όμως την απόφαση, γιατί είχαμε ένα δίλημμα, ή θα το πηγαίνουμε στο δινεκές με αποτέλεσμα να μένουν απλήρωτοι εργαζόμενοι και φυσικά να εξοργίζονται περισσότερο, διότι είναι εύλογος ο εκνευρισμός τους όταν καθυστερούν οι πληρωμές, φυσικά, πρώην άνεργοι είναι και είναι εργαζόμενοι σε προγράμματα προσωρινής απασχόλησης, περιορισμένου χρόνου, έτσι, ή θα έπρεπε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Επιλέξαμε λοιπόν να κλείσουν οι κατάλογοι, έτσι τότε να πάμε και σε εξόφληση όσο πιο γρήγορα μπορούμε, και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, έχει να κάνει και με την, να το πω έτσι, τη συνέπεια των ΜΚΟ στην προσκόμιση των δικαιολογητικών. Ποια είναι τα προβλήματα, για να δούμε και τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο, ενδεχομένως σε ένα νέο σχεδιασμό αυτών των προγραμμάτων στο μέλλον. Τα προβλήματα εγώ τα κατατάσσω στις εξής κατηγορίες. Τα πρώτα έχουν να κάνουν με τη διαχειριστική επάρκεια των φορέων, δηλαδή των μη κυβερνητικών οργανώσεων. Δεν μπορείτε να με πείσετε ό,τι και να πείτε, το καταλαβαίνουμε όλοι αυτό νομίζω, ότι για παράδειγμα ο Όμιλος Θαλασσίων Αθλημάτων Νέας Καρβάλης, μια παραθαλάσσια κομμόπολη εκεί στην εκλογική μου περιφέρεια, ήξερε όταν δημιουργήθηκε, ας πούμε, ξέραν οι άνθρωποι που δημιούργησαν ότι κάποια στιγμή θα εκτελούν πληρωμές στα προγράμματα κοινοφελούς εργασίας. Δεν είχαν τις υποδομές, δεν είχαν την τεχνογνωσία γι' αυτό. Πήραν κάποια στοιχειώδη διαχειριστική επάρκεια, προσέλαβαν και προσωπικό ειδικά για να διεκπεραιώσουν τις πληρωμές. Για μένα, κατά την άποψή μου, σχεδόν κάθε ΜΚΟ που τρέχει προγράμματα κοινοφελούς εργασίας έχει προσλάβει και 1-2 άτομα προκειμένου να διεκπεραιωθούν οι πληρωμές των ωφελουμένων. Είναι κάποιες δεκάδες χιλιάδες εργαζομένων. Δεν θα μπορούσαν να τις διεκπεραιώσουν αυτές τις πληρωμές οι Δήμοι με το υπάρχον προσωπικό τους. Υπάρχει όμως ζήτημα ως προς τη διαχειριστική επάρκεια φορέων που δεν δημιουργήθηκαν από τη φύση τους, από το καταστατικό τους, για να τρέχουν προγράμματα κοινοφελούς εργασίας. Ως προς την φορολογική και ασφαλιστική ανημερότητα, που άκουσα για φούσκες κτλ. Αυτή η προσκόμιση δηλαδή φορολογικής και ασφαλιστικής ενημερότητας ήταν προϋπόθεση για την επιλογή των ΜΚΟ ως δικαιούχων υλοποίησης προγραμμάτων κοινοφελούς εργασίας. Αν δεν την είχε η ΜΚΟ, δεν θα μπορούσε να επιλεγεί. Επομένως, δεν ισχύει ζήτημα έλλειψης φορολογικής ασφαλιστικής ενημερότητας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Υπήρξαν βέβαια αδυναμίες ως στο σχεδιασμό και την υλοποίηση του προγράμματος. Ίσως διότι το πρόγραμμα αυτό εκπονήθηκε κάτω από την πίεση, αν θέλετε, μιας παραταμένης προεκλογικής περίοδου που είχε δημιουργηθεί στις αρχές του 2000, μάλλον στο τέλος του 2010, και επομένως έγινε μια βιαυσύνη. Και πώς αποτυπώνεται αυτό, στο ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν προγράμματα που έχουν τρέξει, έχουν σχεδόν διεκπεραιωθεί και εργαζόμενοι, ωφελούμενοι που μένουν απλήρωτοι. Εκεί να δούμε πώς θα το σχεδιάσουμε καλύτερα. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Η εμπλοκή του ΑΣΕΠ.
έγινε καθυστερημένα όταν ανέκυψαν ζητήματα διαφάνειας στην επιλογή των ωφελουμένων και βέβαια είχε ως αποτέλεσμα επιπλέον καθυστερήσεις γιατί πρόκειται για μια χρονοβόρα διαδικασία. Όμως προσφέρει εξειδικευμένα κριτήρια πλήρωσης θέσεων των ωφελουμένων και οπωσδήποτε βοηθάει στη διαφάνεια και την αντικειμενικότητα της διαδικασίας αυτής. Θα τελειώσω, κύριε Πρόεδρε, σε ένα λεπτό, αν μου επιτρέψετε, με την περιγραφή των προβλημάτων για να αφήσω και κάποια επιπλέον ζητήματα ίσως για τη δευτερολογία. Οι αδυναμίες, άλλη μια κατηγορία προβλημάτων. Οι αδυναμίες ως προς την επικάλυψη θέσεων σε τοπικό επίπεδο όταν ο ίδιος υποψήφιος υποβάλλει αίτηση σε όλους τους φορείς. Το ξαναείπα. Αναγκαστήκαμε να κόψουμε αυτόν τον γόρδιο βεδεσμό προκειμένου να πληρωθούν τελικά όλοι οι ωφελούμενοι. Και τέλος οι πληρωμές. Βασικό στοιχείο και βέβαια ένα βασικό στοιχείο που δημιουργεί επιπρόσθετο εκνευρισμό. Καταλαβαίνω ότι όταν προέρχεσαι από την ανεργία και μάλιστα ανεργία για μεγάλο χρονικό διάστημα, το να αναλαμβάνεις εργασία κάπου, έστω και σε ένα έργο τοπικής εμβέλειας, οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, ξέρω εγώ, καθαρισμό, έτσι, ενός Δήμου, και να μένεις απλήρωτος τους 3 πρώτους μήνες από ένα πεντάμινο, είναι ένα στοιχείο που δημιουργεί, θα έλεγα, οργή. Το καταλαβαίνω. Αυτή τη στιγμή γίνεται ό,τι καλύτερο για να επισπευθούν οι πληρωμές σε όλη τη χώρα. Αυτή τη στιγμή στο Υπουργείο Εργασίας υπάρχουν 21 υπόλογοι που διεκπεραιώνουν πληρωμές. Είναι απλοί δημόσιοι υπάλληλοι με ένα επιπλέον φόρτο να διεκπεραιώσουν. Οι 21 υπόλογοι πρέπει να πληρώσουν 318 έργα. Υπάρχουν και προβλήματα ως προς την ολοκληρωμένη και εμπεριστατωμένη και τεκμηριωμένη υποβολή των δικαιολογητικών από τις ΜΚΟ. Αν δεν υποβληθούν όλα, δεν μπορούν να προχωρήσουν σε πληρωμές. Οι καθυστερήσεις δηλαδή οφείλονται και στην αυξημένη τυπικότητα με την οποία οι υπόλογοι, νέοι υπάλληλοι του Υπουργείου Εργασίας χωρίς μεγάλη εμπειρία, οφείλουν να κάνουν τις πληρωμές, δηλαδή να δούνε εξονυχιστικά να ελέγξουν τους κατάλογους των ωφελουμένων και να προχωρήσουν στις πληρωμές των εκατομμυρίων ευρώ. Όπως καταλαβαίνετε, τον διαχειρίζει εκατομμύρια ευρώ, οπωσδήποτε πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ και να επιδεικνύεις μια επιπλέον τυπικότητα στη διαδικασία πληρωμής. Όμως, ως προς τα αποτελέσματα, λοιπόν, έχουν υποβάλει αίτηση από τα 318 έργα, έχουν υποβάλει αίτηση για την πρώτη δόση 210. Έχει ήδη καταβληθεί η πρώτη δόση σε 160. Έχει ξεκινήσει και η καταβολή της β' δόσης. Έχουν υποβάλει αίτηση για τη β' δόση 90 έργα και έχουν αποστελεί προς πληρωμή 75 βεβαιώσεις. Για τις υπόλοιπες αναμένονται συμπληρωματικά δικαιολογητικά. Το πρόγραμμα έχει μέχρι στιγμής πληρώσει προς δικαιούχους φορείς περίπου 70 εκατομμύρια ευρώ και τρέχει και το 2013. Αυτά τα στοιχεία σας τα δίνω για να προσπαθήσω να σας κάνω να καταλάβετε, να σας πείσω ότι πρόκειται για ένα πρόγραμμα, όχι μόνιμη θέση εργασίας, επαναλαμβάνω, έχει σημασία αυτό, το οποίο συνολικά έχει κάποια χρησιμότητα, έχει κάποια κοινωνική ωφελημότητα, ιδίως για τις τοπικές κοινωνίες. Υπάρχουν ζητούμενα, υπάρχουν προβλήματα. Οπωσδήποτε το πρώτο, το βασικότερο από αυτά, και νομίζω θα συμφωνήσουμε όλοι, είναι κάποιος ωφελούμενος, αυτός που δουλεύει, να πληρώνεται ταυτόχρονα με την εργασία του. Όμως, ξέρετε, επειδή έχουμε να κάνουμε με έργο, πρέπει να υλοποιηθεί ένα μέρος αυτού του έργου και μετά να προσφύγουμε στο ΕΣΠΑ για να γίνει εκταμείευση του πόρου και να πληρωθεί. Μακάρι η ΜΚΟ, ας πούμε ο Όμιλος Θαλασσίων Αθλημάτων της Κομόπολης που περιέγραψα, να είχαν αποθεματικά έτσι ώστε να πλήρωναν τους ωφελούμενους, έστω και λίγες δεκάδες από αυτούς, μέχρι να προσφύγουν στο ΕΣΠΑ και να εκταμιευθούν οι σχετικοί πόροι. Όμως από τη φύση τους οι μη κυβερνητικές οργανώσεις δεν θα μπορούσαν να το κάνουν αυτό. Όμως, και τελειώνω, λύνει η κοινοφελής εργασία, έστω και μερικώς, έστω και αποσπασματικά, προβλήματα απασχόλησης στην τοπική κοινωνία. Εξασφαλίζει κάποιους πόρους, έστω και για κάποιο περιορισμένο χρονικό διάστημα, στα ασφαλιστικά ταμεία. Λύνει τα χέρια της τοπικής αυτοδιοίκησης. Γι' αυτό και το ζητάνε μετεπιτάσεως οι Δήμοι να συνεχιστεί. Και βέβαια, ως προς τις εκτελέσεις έργων τοπικής ή βραχυχρόνιας εμβέλειας. Τονώνει σε δύσκολες εποχές και την τοπική αγορά. Πρέπει να συνεχιστεί, οπωσδήποτε όμως η συνέχιση του προϋποθέτει τον καλύτερο σχεδιασμό του και την απάλληψη από αυτόν κάποιων προβλημάτων που έχουν ανακύψει. Από εκεί και πέρα κάποια ειδικά ζητήματα θα μου επιτρέψετε, κύριε Πρόεδρε, να αναπτύξω τη δευτερολογία μου. Έχουν να κάνουν με λεπτομέρειες σχετικά με τις εργασιακές σχέσεις αυτά. Σας ευχαριστώ.